Καλησπέρα, όπως είπαμε, σήμερα είναι τελευταία βραδιά, δύο τελευταία φακελάκια από το booster pack μας. Πάμε να τα ανοίξουμε και ελπίζουμε πραγματικά σε ένα από αυτά τα δύο, μιας και έχουμε ανοίξει ήδη τα υπόλοιπα 34, να βρίσκεται κάποια super illustration ή κάποια hyper rare κάρτα. Λοιπόν, κωδικός μας, η βασική μας ενέργεια, Petilil, Piloswine, Kufant, Sprigatito, Toadskruel, Darmanitan, Lokix, μια holo card Voltorb, μια holo card Morgrem και ο Ens Resairam. Όμορφες αλλά όχι αρκετές. Πάμε απευθείας στο 36ο φακελάκι από το booster box μας. Τελευταίο και τυχερό μακάρι να είναι. Κωδικός μας, βασική ενέργεια, Magmar, Hopswooloo, Bagon, Paras, Weezing, Virizion, Hops Choice Band, Lotad, Sprigatito Holo, Ludicolo. Δυστυχώς δεν ήμασταν τυχεροί. Σε κανένα από τα 36 φακελάκια δεν βρήκαμε ούτε super illustration ούτε hyper rare κάρτα. Καληνύχτα, καλή συνέχεια σε όλους και ελπίζουμε στο μέλλον να είμαστε πιο τυχεροί.